Tango στο σκάνερ. Το 5i μέσα. Ναι, Hold the ένας gate. από τους δύο. Hold the gate. Και έχω και συνένα, τώρα είναι 3 τώρα εδώ μέσα. Το Tango είναι κοντά στο out gate, αλλά έχει και ένα άστρα κάτι εδώ για ένα λεπτό. Hold στο out gate, με πήδηξε κανένας. Rattlesnake. Ωραία. Αυτό που πήδηξε το καινούριο, θα βάλω πόντο. Πού είσαι, Τζαμπίν. Αχ, πρόλαβε, War παρεγαμότο. Για πού. Σκαλιρόης θα σου πω. Για σας μάλλον. Ωραία, κάντε re-approach όλοι. Re-approach στο Saber οπωσδήποτε. Και ο Μάριος να μπει απ' την άλλη, Καθίστε μας από εδώ πέρα να το σμπρώξουμε. Κάτσε από εδώ πέρα με το λάτς εσείς. Ναι. Microzone και Gate Κρασόλη απ' την άλλη. Τώρα εγώ λογικά θα φτάσω πριν από αυτόν. Ελπίζω να μην είχε safe spot στη μέση της διαδρομής. Θα ραντάρει εδώ δίπλα μας. Να το πάρω μακριά εγώ το δικό μου. Ναι. Το Saber είναι στα 0 στο C1G. Ωραία. Μόλις Rattlesnake στο Discan, μόλις τον δεις να λαντάρει, πήρα απ' την άλλη και μπαμπλάρε. Είμαι στο άλλο σύστημα εγώ. Μπράβο, μην έχει λαντάρει. Ωραία, λαντάρει. Κάποιος θα τον πάρει άγκρο από εδώ βέβαια. Πηδήξτε τα βέξω από την άλλη, Πάρτε τον άγκρο. Τα κλάτε το όνομα. Ναι. Πήδηξε, ωραία. Μπαμπλά. Και Webs ρε, μην κάνει re-approach. Το νου σας ρε μάλια. Ναι. Κάνω τώρα, πηδάω. Καναδί έχετε μείνει πολύ μακριά. Έχουμε πόντο από εδώ. Έχω εγώ έναν. Ωραία. Και εγώ έχω πηδήξει ήδη, είμαι κομπλέ. Ωραία, μπράβο. Έλα, κάνε την κλωκαδόρη. Τι γάμισε. Έχουμε κανέναν από την άλλη να βλέπουμε τι θα έρθει. Όχι. Θέλουμε. Ναι. Είναι ο Κρέλιον. Οκ. Έλα, κάνε την κλωκαδόρη. Να ρίξω άλλη μία με μας κλείσει. Όχι. Okay. Αν θες να πέφτει, ρίξε κατευθείαν. Νάτος. Lockable. Tackled. Webbed. Κάντε podcast όποιος έχει πρόβλημα. Άρες. Φεύγει. Λοκάρετε και σπάστε αν χρειαστεί. Ποιος τρώει ξύλο? Δεν χτυπάει κανένα, ρε. Είμαστε κομπλέ όλοι, ναι. Bye. Για το re-approach. Τέλος. Υπάρχει κάποιος από την άλλη. Έσπασε. Λιτάρετε. Pod tackled, όποιος θέλει. Άδειο το ρεκ. Το ρεκ είναι άδειο. Άδειο τελείως. Ναι, για τον Μπούτσο. Re-approach στο gate όλοι στα 0, re-approach στο gate όλοι στα 0, please. Το pod είναι... lol. Πρέπει να ήταν travel fit. Travel fit ήταν, δεν πειράζει. Και pod έχει Και να μπει. άμα ήταν άδειο δεν ήταν travel fit, ήταν άδειο.